Αγαπητοί μαθητές, γεια σας! Πολλοί από εσάς αναρωτιούνται γιατί τα επιρρήματα έχουν δύο καταλήξεις, ενώ κάποια άλλα μόνο μία. Αυτό εξηγείται από το γεγονός ότι κάποια από αυτά έχουν κρατήσει την αρχαία ελληνική μορφή τους ως και όταν μεταφράστηκαν στα νέα ελληνικά, κράτησαν και τις δύο μορφές, ως και α. Ενώ κάποια άλλα άλλαξαν και έχουν μόνο μία μορφή, τη νεοελληνική, α. Αυτό συμβαίνει με το επίρρημα βέβαια και βεβαίως, που σημαίνει και στις δύο περιπτώσεις φυσικά. Θα έρθεις απόψε στο πάρτι του Αλέξανδρου? Βεβαίως ή βέβαια. Διπλή μορφή έχουν και τα επιρρήματα καλά, καλός. Όμως δεν χρησιμοποιούνται με τον ίδιο τρόπο στις προτάσεις. Για παράδειγμα, η Έλενα είναι πολύ καλά σήμερα ή έκανες πολύ καλά που ήρθες να με δεις. Όμως λέμε, καλώς εχόντων των πραγμάτων θα βρεθούμε απόψε. Αυτή είναι μια αρχαία φράση που χρησιμοποιείται αρκετά μέχρι σήμερα. Δηλαδή, αν όλα πάνε καλά, θα βρεθούμε απόψε. Ακόμη, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και ως μονολεκτική απάντηση. Για παράδειγμα, όταν μας πει κάποιος «τελείωσα με τις δουλειές που μου έβαλες», «καλώς», απαντάμε εμείς, ή «καλά». Ακόμη ένα επίρρημα που έχει διπλή μορφή είναι το «κακός» και «κακά» και λειτουργεί ακριβώς με τον ίδιο τρόπο όπως το «καλός» και «καλά». Έτσι έχουμε προτάσεις όπως «κακώς ήρθες σήμερα, δεν έχω διάθεση για βόλτα». Δηλαδή, δεν ήταν καλή ιδέα που ήρθες. Επίσης λέμε, ο μαθητής μίλησε πολύ κακά στο δάσκαλό του. Του μίλησε δηλαδή πολύ άσχημα. Το επίρρημα τελείως και τέλεια το εξηγήσαμε σε προηγούμενο μάθημα και μπορείτε να το δείτε αναλυτικά από εκεί. Υπάρχουν τώρα και κάποια επιρρήματα που έχουν μόνο κατάληξη σε ως. Από τα πιο βασικά είναι τα ευτυχώς, δυστυχώς, εντελώς και ακριβώς. Παραδείγματα με αυτά τα επιρρήματα. Ευτυχώς που πήρα μαζί μου την ομπρέλα γιατί τώρα άρχισε η βροχή. Ο Γιώργος δεν τα κατάφερε δυστυχώς να μπει στο πανεπιστήμιο. Είμαι εντελώς σίγουρη πως ξέχασα τα κλειδιά στο αυτοκίνητο. Η Μαρίνα ήρθε στην ώρα της ακριβώς. Θυμηθείτε όμως και ένα προηγούμενο βίντεο όπου εξήγησα το απλά και απλώς. Σε κάποιες περιπτώσεις τα επιρρήματα σε ως και α έχουν διαφορετική σημασία. Αυτά μπορούμε να τα εξηγήσουμε σε κάποιο άλλο μάθημα. Αυτά για σήμερα. Γράψτε μας και εσείς προτάσεις από τη δική σας εμπειρία κάτω από αυτό το βίντεο με επιρρήματα που χρησιμοποιείτε ήδη ή ακούσατε άλλους να χρησιμοποιούν. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!